όλες οι δίαιτες έχουν αποτύχει. Πάντα επαναρχόμαστε στο προκαθορισμένο βάρος ή και αν είπα παραπάνω. Κοίτα, οι άντρες άλλα σχόλια λένε όταν είναι μπροστά σε γυναίκες και άλλα μεταξύ τους. Το πρότυπο αυτό το έχετε διαμορφώσει εσείς. Όχι. Ότι νομίζουμε ότι μας αρέσει. Έρχεστε κόντρα. Γιατί είναι κάτι δύσκολο που δεν μπορεί να πετύχεις. Να μ' αρέσει να είναι πληθωρική. Μου λες ένα φρούτο. Πολλές φορές σε αυτές τις περιπτώσεις εγώ τρώω μπανάνα. Μόλις φάω μπανάνα, θέλω μετά να φάω ένα παστίτσιο. Πώς γίνεται αυτό? Καταρχήν, όλη την εβδομάδα προσέχω τώρα. Τι ακούγεται? Ότι όλη την εβδομάδα δεν τρώω αυτό που θέλω. Λάθος. Δεν υπάρχει εύκολος δρόμος για τίποτα. Τι έχεις πετύχει εύκολο στη ζωή σου? Και αυτό είναι διατροφή και όχι δίαιτα. Μην μου πείτε ότι αυτά τώρα που ρωτάω δεν έχουν συμβεί και δεν τα σκέφτεται καμία. Ποιο είναι το ηλικιακό σημείο που ξεκινάει να χάνεις δύσκολα? Είναι πολύ σημαντικό να μην παίρνουμε όλο το βάρος πάνω μας. Γιατί αυτό το βάρος Κυριολεκτικά, από θα ό,τι γίνει καταλαβαίνω. και βάρος. Θα γίνει και βάρος. Ναι. Φοβερό. Ναι. Φοβερό. Καλώς ήρθατε. Είμαι στην ευχάριστη θέση σήμερα να φιλοξενώ, θα τολμήσω να πω πλέον, μια φίλη. Είναι η διατροφολόγος, κλινική διαιτολόγος, η κυρία Τόνια Κούκα, την οποία φυσικά, Τόνια μου, θέλω να σε καλωσορίσω και να σου πω ότι χαίρομαι τόσο πολύ, γιατί ξέρω ότι κάνεις πολύ συγκεκριμένα πράγματα και έχεις εμπιστευτεί εμένα και τον καθρέφτη για να μου δώσεις μια συνέντευξη λίγο άλλου τύπου από αυτές που σε έχουμε συνηθίσει. Νομίζω με σένα δεν θα μπορούσαμε να είμαστε πάνω στις γραμμές. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα τα πούμε μαζί. Γιατί πέρα του ότι γνωριζόμαστε, ξέρω πως προσεγγίζεις όλα σου τα θέματα με αγάπη ως προς τις γυναίκες και με φροντίδα και με πραγματικό ενδιαφέρον. Πριν ξεκινήσω, πες μου λίγο την εξειδίκευσή σου, τις σπουδές, για να σε γνωρίσει ο κόσμος, το τι ακριβώς κάνεις, γιατί ξέρω ότι έχεις μια εξειδίκευση. Το μεταπτυχιακό μου είναι πάνω στη δημόσια υγεία. Στην πορεία και δουλεύοντας άρχισα να ασχολούμαι πάρα πολύ με την παιδική διατροφή όταν έγινα εγώ ίδια μαμά, γιατί υπήρχε πολύ κενό σε αυτό, οπότε πρωτίστως για μένα και στη συνέπεια το μετέφερα στη δουλειά μου, οπότε έχω μια εξειδίκευση στην παιδιατρική διατροφή και δουλεύω με οικογένειες και παιδιά από πολύ μικρή ηλικία μέχρι και εφηβεία για τη διατροφική εκπαίδευση και παρέμβαση σε παιδική παχυσαρκία. Και ασχολούμαι πάρα πολύ με γυναίκες στο στάδιο περιεμεινόπαυσης και σε όλες τις ηλικίες, αλλά αναφέρω συγκεκριμένα αυτό γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό στάδιο της γυναικείας φύσης που αλλάζει όλο το σώμα. Οπότε έχω εξειδικεύσει και εκεί και δουλεύουμε πιο στοχευμένα για να αντιμετωπίσουμε όλες αυτές τις προκλήσεις που συναντάνε οι γυναίκες σε αυτό το διάστημα. Οι ερωτήσεις που θα σου κάνω, επειδή δουλεύω με γυναίκες πάρα πολύ, θέλω να είναι πολύ απλές και ίσως πράγματα που τα συζητάμε μεταξύ. Δεν ξέρω αν θα τα ακούσει στο γραφείο, αν τα λέμε εσωτερικά. Γιατί μόνιμα γυναίκες είμαστε σε μία δίαιτα. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο νομίζω δεν έχει να κάνει τόσο με τη γυναίκα σαν γυναίκα, όσο την κουλτούρα της δίαιτας, τα πρότυπα, τα μοντέλα ομορφιάς, κάτι που περνιέται από πολύ μικρή ηλικία και στιγματίζει περισσότερο το κορίτσι σε σχέση με τα αγόρια, και είναι κάτι περασμένο στο DNA μας και κάτι ουσιαστικά που μαθαίνεται από πολύ μικρή ηλικία. Οπότε δεν είναι απαραίτητα ότι οι γυναίκες θέλουν να αρέσουν και να προσέχουν κτλ. Είναι ότι επιβάλλεται από την κοινωνία η γυναίκα να είναι κάπως συγκεκριμένα μέσα σε πλαίσια, και αν ξεφύγει από εκεί πρέπει να κάνει τα πάντα, δεν τη συγχωρείται, για να γυρίσει σε αυτό. Οπότε αναγκάζεται. Αυτό ακριβώς ήθελα να ρωτήσω. Γιατί όταν μια γυναίκα έχει παραπάνω κιλά, να πω τη λέξη bullying ξανά, υπάρχει ένα bullying για τα κιλά της εγκυμοσύνης. Έχω ακούσει πάρα πολλές γυναίκες που έρχονται πάνω, κανόνισε, μην πάρεις ούτε ένα γραμμάριο, σε σχέση με έναν άντρα που έχει παραπάνω κιλά. Η αλήθεια είναι ότι παντού υπάρχει το στίγμα βάρους και ξεκινάει, ξαναλέω, από πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή έχουμε δει σε έρευνες ότι ξεκινάει γύρω στα 3 με 5 έτη, όπου σιγά σιγά τα παιδιά σχηματίζουν μια γνώμη για το αδύνατο παιδί όσο το ότι είναι δυνατός και δραστήριος και καλός. Και το πιο παχύ, δηλαδή πιο παχιά φιγούρα που τους δίναν σε έρευνες, είναι το τεμπέλικο που φταίει για το βάρος του.
Οπότε ουσιαστικά περνιέται ήδη από την οικογένεια και από σχόλια που κάνουν οι γονείς, είτε για το δικό τους βάρος, είτε για βάρος άλλων ανθρώπων, και αποτυπώνεται σαν δική σου άποψη, γνώμη και το φοράς. Οπότε μεγαλώνοντας, αυτό συνεχίζει και γίνεται πιο έντονο. Υπάρχει και στους άντρες και στις γυναίκες, ξαναλέω. Απλά στο κομμάτι της γυναίκας είναι πολύ πιο έντονο και ουσιαστικά προσδιορίζεται μια γυναίκα από την εικόνα της. Δεν είναι πάρα πολύ άδικο αυτό. Δεν είναι πάρα πολύ άδικο αυτό. Είναι πολλά σε σχέση με τις φυλετικές διαφορές άδικα. Νομίζω ότι σιγά σιγά είμαστε σε έναν δρόμο να τα μαλακώσουμε αυτά. Αλλά όταν σκρολάροντας στο κινητό, στο Instagram, στο TikTok, αυτό που βλέπεις είναι το τέλειο γυναικείο σώμα, τα τέλεια πόδια χωρίς κυταρίτιδα. Δεν το διαβάζει αυτό ο εγκεφαλός σου. Σωστά. Ο εγκεφαλός σου βλέπει συνέχεια μια εικόνα τέλεια. Δεν σκέφτεται, έλα μωρέ, χάλια θα είναι, απλά είναι το φίλτρο. Okay. Εκείνη τη στιγμή λες, πω ρε φίλε, Θα γίνω έτσι. Και κοιτάζεις τον καθρέφτη και λες, έχω κυταρίτιδα, έχω ραγάδες, έχω κόκκινα σημαδάκια. Τι πρέπει να κάνω, να διορθώ, να φτιάξω αυτό, να φτιάξω εκείνο. Επίσης, με ό,τι κι αν βομβαρδίζεσαι, αυτό σου γίνεται δεύτερος εαυτός. Και θέλεις να μοιάσεις. Θεωρείς ότι αυτό είναι το κανονικό και εγώ πρέπει να πάω κοντά σε αυτό για να είμαι αρκετός. Ναι, αλλά δεν θεωρείς ότι αυτό έχει περάσει, γιατί για να θέλεις να είσαι ωραία, για να σε βλέπουν οι άντρες, οπότε αυτό το έχουν περάσει οι άντρες από τα πρότυπα που βλέπουν, ότι αν δεν είσαι έτσι, οπότε προφανώς δεν θα αρέσουν. Η βιομηχανία και το marketing αποτελούνταν από άντρες. Οπότε τα πρότυπα που φτιάχναν οι άντρες ήταν γυναίκες πολύ σεξι, αδύνατες, θελκτικές, οι τέλειες φτιαγμένες ή ακόμα και η νοικοκυρά. Δηλαδή, αν δεις παλιές διαφημίσεις, η νοικοκυρά είναι μια τέλεια, αδύνατη, βαμμένη, φτιαγμένη. Ποια γυναίκα είναι έτσι στο σπίτι της? Οπότε γενικά πάμε να συγκριθούμε. Άρα οι άντρες, λόγω του ότι ήταν σε αυτή την ομάδα, έβγαλαν προς τα έξω ότι αυτό είναι το πρότυπο, πήραμε εμείς το πρότυπο και προσπαθούμε να μοιάσουμε στο πρότυπο. Για να μας θέλουν οι άντρες αρχικά. Καταστροφή. Γι' αυτό έχουν χάσει τον εαυτό τους. Και την ταυτότητα. Ναι. Γιατί δεν μπορείς να ορίσεις ποιος αν είμαι είσαι. σεξι, αδύνατη κτλ. Θα με θέλει. Ναι, Αλλιώς γιατί δεν έχω είναι και τίποτα η άλλο να άλλη δείξω. έτσι, και αν δεν είμαι εγώ έτσι, θα θέλει την άλλη έτσι. Και γενικά δεν ξέρω ποιος ανταγωνίζεται ποιον και σε τι, ουσιαστικά. Δηλαδή, πολλές φορές δεν ξέρω αν ψάχνουμε μια εικόνα του ίδιου του εαυτού μας σε καλύτερη εκδοχή ή κάποιον άλλον στο να μοιάσουμε, το οποίο δεν γίνεται, γιατί ως προς το σώμα μας αυτό είμαστε και όταν κάνουμε μια διατροφή ή θέλουμε να χάσουμε κιλά, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι θα γίνουμε το καλύτερο που μπορούμε με βάση τα δικά μας κυβικά, όχι με βάση την Τόνια ή τη Μαρία. Από την κουβέντα που κάνουμε, θα ήθελα πάρα πολύ στο podcast σήμερα να υπάρχει ένας άντρας εδώ στη μία γωνία, να ακούμε ακριβώς την άποψή του. Κοίτα, οι άντρες άλλα σχόλια λένε όταν είναι μπροστά σε γυναίκες και άλλα μεταξύ τους. Οπότε Άρα ενδιαφέρον θα θα ήταν είναι. backstage. Μπράβο, να τους παρατηρούσαμε τι λένε μόνοι τους σε συζήτηση. Κοίταξε, υπάρχει ένα συνεργείο πίσω από τις κάμερες, το οποίο δεν ξέρω αν θα θέλατε να μπείτε ή μπροστά από τις κάμερες ή να σας κάνουμε ένα δεύτερο podcast. Δεν απαντάει κανένας. Δεν θα θέλατε. Πες μου αν έχεις μια συγκεκριμένη ερώτηση να σου απαντήσω. Μπορώ να σου απαντήσω. Ωραία. Έχω μια συγκεκριμένη ερώτηση. Θα την κάνουμε και στους δύο και όπως θα βγει. Γιατί το πρότυπο για να σ' αρέσει μια γυναίκα πρέπει να είναι αδύνατη, σκήνη, σεξι, λεπτή, να είναι στο σπίτι φτιαγμένη, λες και πάει για γάμο. Το πρότυπο αυτό το έχετε διαμορφώσει εσείς. Όχι. Ότι νομίζουμε ότι μας αρέσει. Έρχεστε κόντρα. Γιατί είναι κάτι δύσκολο που δεν μπορεί να πετύχεις. Δεν σου είπα εγώ ποτέ ότι. Όχι συγκεκριμένα, δεν είπα εγώ ποτέ ότι θέλω το σκίνη. Γιατί. Εντάξει, όχι σκίνη, ας πούμε και έτσι αδύνατη. με έμαθε η διαφήμιση. Ναι, το ακούω ότι είναι πολύ μεγάλη χοντρή χειραγώγηση αυτό. Είναι άσχημο που γίνεται με τη διαφήμιση. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή το κάνει διαφήμιση, το θέλουν και ένα μεγάλο μερίδιο των αντρών. Είναι θέμα και γούστου κιόλας. Είναι θέμα και γούστου και εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι και θα ακούσουν οι γυναίκες την άποψη των αντρών που τους επιβεβαιώνει ότι θέλουν το σκίνη. Γιατί δεν ακούς τους υπόλοιπους. Δεν εννοώ εγώ απαραίτητα το σκίνη, εννοώ το τέλειο. Δηλαδή, όταν βγει στην παραλία και δεις μια κοπέλα πιο παχουλή με κυταρίτιδα στην παραλία, δεν θα το σχολιάσεις. Όχι εσύ συγκεκριμένα. Απαιτείς από αυτή να είναι τέλεια, ενώ εσύ έχεις βγει με την κοιλιά σου και είσαι άνετος. Έλα μωρέ, μπυροκύλι. Καταλαβες. Δηλαδή υπάρχει διαχωρισμός. Ναι, αυτό είναι άδικο. Ναι, αυτό εννοώ.
Ο καθένας εντάξει έχει τα γούστα του κτλ. Αλλά υπάρχει αυτό. Δηλαδή, στον άντρα επιτρέπονται πράγματα, να φεθεί, να καραφλιάσει, να κάνει κυλίτσα, να μην γυμνάζεται. Στη γυναίκα δεν επιτρέπεται. Ακόμα και αν αυτή είναι μαμά, εργαζόμενη. Είναι το θέμα όμως πόσες γυναίκες δείχνουν στο διαδίκτυο το τέλειο. Και πόσες γυναίκες που μπορεί να είναι λίγο πιο παχουλές δείχνουν πάλι το σώμα τους εκεί. Μα ο λόγος που δεν το δείχνουν, γιατί αν βγει η άλλη φυσιολογική, θα τις γράψουν από κάτω οι άντρες. Ναι, αλλά θα υπάρξει και ο άντρας που θα γράψει από κάτω, μου αρέσει πολύ. Ναι, αυτό θέλουμε και αυτό δανειζόμαστε τώρα την άποψή σας. Πόσοι άντρες είναι που θα το περάσετε και δεν θα γράψετε, και πόσοι, αν είναι η άλλη κορμάρα, θα σταθείτε και θα τη δείτε ή θα κάνετε καρδούλα. Το ίδιο αντίστοιχο το ποσοστό που βγαίνουν οι γυναίκες. Πολύ πιθανόν αυτό, γιατί πλέον έχει επιπηληθεί το μυαλό μου με αυτό το τέλειο. Άρα δεν σας αρέσει το τέλειο. Δηλαδή, εσείς ανήκετε στην ομάδα των αντρών που δεν σας αρέσει το τέλειο, θα σας άρεσε μια πιο φυσιολογική. Και να μου άρεσε το μέτριο, βλέπω συνεχώς το τέλειο. Άρα έχει Έχεις εκπαιδευτεί και εσύ αυτό που έχεις εκπαιδευτεί και εσύ να βλέπεις το τέλειο. Δυστυχώς. Άσχετα ότι έχω εκπαιδευτεί ή όχι. Μπορεί όντως ακόμα να μου αρέσει το μέτριο. Εμείς ρωτάμε τώρα. Να μ' αρέσει. Δεν σημαίνει ότι είναι μέτριο αυτό. Όχι, για κάποιον όμως θα πει Παναγία βόηθα. Ακριβώς. Σκίνη που λέτε. Να μ' αρέσει να είναι πληθωρική. Άρα ουσιαστικά αν υπήρχε μεγαλύτερη ποικιλία. Στο φωτογραφικό υλικό εννοείς. Γενικά σε αυτό που προβάλλουμε, να έχουν χώρο όλοι. Καλύτερα να μην υπήρχε καν αυτό το τόσο. Υπάρχει όμως, οπότε ας πάμε με αυτό το δεδομένο. Ναι. Και έτσι κάπως θα μειωθεί και το στίγμα. Δηλαδή, αν αρχίσει να γίνεται αυτό, να έχει χώρο ο καθένας. Αυτό όταν θέλουμε ο καθένας να έχει το δικαίωμα να προβληθεί, γίνεται το πάνε στο άλλο άκρο και ξαφνικά εμφανίζονται ως σωστό το υπερβολικά παχύ. Ναι, φτάνουν στο άλλο άκρο για την αντίδραση εννοείς. Αυτό γίνεται σε όλα. Δράση-αντίδραση. Να πω κάτι. Μιλάμε σε επίπεδο υγείας πάντα. Δηλαδή, σε υγιή επίπεδο και στο αδύνατο και στο πολύ παχύ. Ναι. Εντάξει, δηλαδή εξασφαλίζουμε πρώτα την υγεία και μετά το ωραίο, το εμφανισιακό. Δηλαδή, ένα σώμα με παραπάνω κιλά και κυταρίτιδα μπορεί να είναι απόλυτα υγιές, να είναι δυνατό, να είναι αθλητικό. Σωστά, αυτό λέω. Συμφωνώ πολύ σε αυτό. Απλά όταν λέμε να το φέρουμε στα ίσα, να μην δείχνουμε μόνο τα τέλεια, τα σκίνη που για κάποιους είναι τέλεια, απλά είναι η μόδα. Αν θέλουμε να το ισοφαρίσουμε εισαγωγικά αυτό, μην πούμε στο άλλο άκρο. Φυσικά. Φυσικά, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό, αλλά αυτό που θα είχα έτσι εγώ σαν γνώμη, εφόσον αυτό υπάρχει γιατί βλέπουν το τέλειο, μήπως θα έπρεπε οι άντρες να σταματήσουν και να χειροκροτούν σε εισαγωγικά το φυσιολογικό με τις ατέλειες. Και οι γυναίκες, όχι μόνο οι άντρες. Μα οι γυναίκες το κάνουν γιατί υπάρχει αυτό το τέλειο και παίρνουν την αποδοχή στους άντρες, έτσι δεν θα ήταν? Αν εσείς δηλαδή ήσασταν. Οι άντρες όμως οφείλουν να έχουν. Να κάνουν παρουσιαστικό και όχι να στο φτιάξουν. Αυτό 100%. Απλά σε εσάς δεν θα σας κατακρίνει κανείς. Δηλαδή, εσείς δεν θα γεννήσετε να πάρετε 25 κιλά. Γιατί δεν θα με κατακρίνει, δηλαδή, εμένα ο συνάδελφος εδώ πέρα, όταν θα έρθω με 25 κιλά πάνω. Όχι. Ενώ αν ήμουν. Τα λέμε μεταξύ μας. Έχεις παχύνει. Το λέμε χύμα. Παιδιά, θα το πείτε μεταξύ σας, όχι με τον τρόπο που θα το πείτε σε μια γυναίκα. Ήρθε ποια από τις δυο, η χοντρή. Ναι, εμείς τι νομίζετε θα πούμε? Όχι, θα το πούνε και οι άντρες. Θα το πω και εγώ. Όταν έρθει ο χοντρός ο ηχολήπτης, θα πω ο χοντρός ήρθε. Ναι, όχι, θα το πούνε, ισχύει. Το ίδιο χύμα μιλάω. Με τους τίτλους τι γίνεται? Γενικά το στίγμα, ξαναλέω, δεν έχει τόσο φύλλο. Δεν έχει φύλλο. Όχι. Okay. Δηλαδή είναι το διαφορετικό είτε σε άντρα είτε σε γυναίκα. Δεν έχει φύλλο. Και ηλικία επίσης. Okay. Πάρε για παράδειγμα όταν γέννησες που έπρεπε να. Εγώ πήρα 25 κιλά στην εγκυμοσύνη. Εντάξει. 25 κιλά. Και άλλες που παίρνουν 10. Η επιταγή το να χάσει το βάρος, να γυρίσει, να επανέλθει, να μην συνέβη τίποτα στο σώμα σου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί έχεις να διαχειριστείς πόσα πράγματα. Τα κιλά, το μωρό, το ότι δεν σου κάνουν τα ρούχα σου, το ότι δεν αισθάνεσαι ωραία, το ότι δεν έχεις όρεξη να κάνεις σεξ, ότι δεν σε αρέσει αυτό σου. Και είναι να προσέχεις το μωρό. Όχι, και ο ρόλος είναι να προσέχεις το μωρό, αλλά πραγματικά, έχεις γεννήσει πρόσφατα, το παιδί 2 χρόνων, και εσύ έχεις μείνει με τα κιλά της εγκυμοσύνης ακόμα. Δηλαδή,
πόσα πράγματα και πόσο δύσκολο να χάσεις ρετόνια τα κιλά της εγκυμοσύνης. Πόσο δύσκολο. Είναι πολύ. Ο θυλασμός βοηθάει, αλλά γενικά είναι πολύ ευαίσθητο ψυχολογικά διάστημα για τις γυναίκες. Αν υπάρχει στήριξη και βοήθεια και καταφέρει μια γυναίκα να μπορέσει να φροντίσει τον εαυτό της μέσα από αυτό, τότε όλα θα λειτουργήσουν ομαλά. Αν όχι, καθυστερεί όλο αυτό. Καθυστερεί. Και να πω εδώ ότι, συγγνώμη που σε διακόπτω, και το φαγητό είναι η πιο εύκολη έξοδος διαφυγής προβλημάτων και εκτόνωσης. Ειδικά σε μια γυναίκα, ας πούμε, που μένει μες στο σπίτι κλεισμένη και δεν έχει καμία άλλη ευχαρίστηση. Είναι μόνο φροντιστής και παρέχει σε όλους τον ίδιο της τον εαυτό. Το μόνο που μπορεί να ανακουφίσει και να πάρει έστω και σύντομη ευχαρίστηση είναι το φαγητό. Οπότε γιατί δικάζουμε ένα τέτοιο άνθρωπο που ο οργανισμός του προσπαθεί να επιβιώσει μέσω του φαγητού. Να πούμε λίγο για τον μύθο της κυταρίτιδας που απασχολεί όλες τις γυναίκες και τελικά είναι πραγματικότητα. Δεν θεωρώ ότι είναι μύθος ακόμη και στις αδύνατες. Ναι, ισχύει αυτό. Δεν έχει να κάνει με το σωματικό βάρος. Το συναντάμε πιο συχνά σε αυξημένο σωματικό βάρος, αλλά γενικά η κυταρίτιδα είναι βάση σύστασης και δομής του συνθετικού ιστού. Έχει να κάνει με τη γενετική, με τις ορμόνες, γι' αυτό και πιο συχνά το συναντάμε στις γυναίκες που οι ορμόνες τους είναι περισσότερο τα ιστρογόνα σε σχέση με τους άντρες που έχουν το τεστοστερόνι, οπότε γι' αυτό δεν το βλέπουμε τόσο πολύ στους άντρες, όμως υπάρχει και στους άντρες όταν υπάρχει αυξημένο σωματικό βάρος. Πολύ σπάνιο όμως, δηλαδή και αυτό είναι αδικία. Ναι, μπορεί να υπάρχει. Ναι, ισχύει, έχουν διαφορετικό συνδετικό ιστό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι έχει να κάνει με το αδύνατο ή παχύ σώμα. Και δεν συνεπάγεται ότι κάποιος που έχει κυταρίτιδα κάνει χάλια διατροφή ή δεν προσέχει. Γενικά, μικρές αλλαγές μπορούν να γίνουν σε αυτό το κομμάτι. Και αυτό πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι, είτε είναι θεραπεία, είτε είναι διατροφή. Αυτό που έχει πολύ μεγάλα αποτελέσματα είναι η άσκηση με βάρη και αντιστάσεις, γιατί ουσιαστικά σφίγγει το σώμα, οπότε αλλάζει και η σύσταση του συνθετικού ιστού από μέσα και η μείωση του σωματικού βάρους επηρεάζει το υποδόριο λίπος που έχει να κάνει με την κυταρίτιδα. Αλλά επειδή ξαναλέω σχετίζεται με τα ιστρογόνα, όταν υπάρχει έντονη κατακράτηση, αυτό το αποτέλεσμα στα ίδια κιλά, στις ίδιες συνθήκες, στις άλλες μέρες του κύκλου μπορεί να είναι πιο ορατό, το οποίο παίρνοντας μέρες μετά υποχωρεί. Οπότε έχει να κάνει με το είδημα, με την κατακράτηση, με την ενυδάτωση. Άρα η λύση είναι η γυμναστική. Η λύση είναι συνδυασμός πραγμάτων. Εντάξει. Ναι, προσέχω την υγεία μου, την ενυδάτωσή μου, το ορμονικό μου προφίλ και για μένα είναι περισσότερο άσκηση με βάρη και αντιστάσεις. Για μόνιμα αποτελέσματα. Μία άλλη ερώτηση, την οποία μου την έχουν κάνει πάρα πολύ συχνά και την έχω εγώ σε αναπορία. Γιατί οι άντρες μπορεί να τρώνε ένα περίπτερο και να μην παχαίνουν και εμείς να τρώμε ένα κομματάκι σοκολάτας και να νιώθουμε και να παίρνουμε τα κιλά? Γιατί γελάς, ρε Γιάννη? Γιατί ρε Γιάννη, και εσύ το πρωί ήρθες και είχες φάει ένα περίπτερο. Αυτό είναι ασύμφορο αρχικά. Να πω και εδώ άδικο πάλι. Το αστείο της υπόθεσης, επειδή δουλεύω πάρα πολύ με οικογένειες και ζευγάρια, όταν έρχονται συνήθως ζευγάρια στο γραφείο, πάντα τους βλέπω σε κοινό χρόνο, γίνεται μια μάχη. Πόσα έχει χάσει τη βδομάδα. Ναι, δηλαδή με παραπάνω προσπάθεια μια γυναίκα βλέπεις ότι έχει χάσει μισό, 1 κιλό. Μα έχει συμβεί με τον Τάσο. Ναι. Και ένας άντρας μπορεί να έχει χάσει 3 κιλά και να είναι η κοπέλα του, η γυναίκα του, δεν θα πιστέψετε τι έχει φάει. Δεν το πιστεύω ότι είχα 3 κιλά. Δηλαδή θα το σκοτώσω. Οπότε. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί οι άντρες και γενετικά έχουν πολύ περισσότερη μυϊκή μάζα σε σχέση με τις γυναίκες. Οπότε αντίστοιχα μεγαλύτερο μεταβολισμό, σηκώνουν περισσότερες θερμίδες, κάνουν περισσότερες καύσεις και οι γυναίκες εκγενετής έχουν ένα 10 με 15 παραπάνω της 100 ποσοστό λίπους και λόγω των ιστρογόνων που έχουμε και γιατί προοριζόμαστε να γίνουμε μαμάδες, να θυλάσουμε, να κυοφορήσουμε. Οπότε είναι τελείως διαφορετική η σύσταση. Όπως και αντίστοιχα το γεγονός ότι εμείς έχουμε περίοδο και οι άντρες όχι. Οι άντρες έχουν πολύ τεστοστερόνη, εμείς πολλά ιστρογόνα. Είμαστε διαφορετικοί. Πρόσφατα είχα βρεθεί σε μια παρέα που ήταν γυναίκες, όλες προσπαθούσαμε να κάνουμε δίαιτα και λέγαμε: αυτό που με εκνευρίζει είναι ότι κάθομαι συνοδηγό στο αυτοκίνητο και το ένα μου το μπούτι είναι λες και είναι 2 δικά του. Επειδή έχουν πιο λεπτά άκρα, φαίνεται πάντα όταν πατάει στο αυτοκίνητο. Συνήθως έχουμε διαφορετική κατανομή. Γι' αυτό και οι άντρες κινδυνεύουν περισσότερο από καρδιαγιακά σε σχέση με τις γυναίκες πριν μπουν σε περιμηνόπαυση, γιατί αποθηκεύουν περισσότερο λίπος σπλαχνικά. Δηλαδή είναι πιο συχνό να δούμε στους άντρες τη λεγόμενη κοιλίτσα σε σχέση με τις γυναίκες. Όμως,
πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία να σταματήσουμε να συγκρινόμαστε. Δηλαδή, ο καθένας έχει τα δικά του μπουτια. Ο καθένας έχει τα δικά του μπουτια, ναι. Ναι. Και ειδικά με το αντρικό φύλο είναι τελείως διαφορετικοί οργανισμοί, έτσι. Δηλαδή, ο ένας έχει άλλη μυϊκή μάζα και άλλο λίπος, η γυναίκα τελείως διαφορετικό λίπος, λιγότερη μυϊκή μάζα. Οπότε είναι άδικο να βάζουμε τον εαυτό μας σε μια διαδικασία σύγκρισης με άλλο φύλο. Και το αντίστοιχο που προκύπτει πολύ συχνά στα ραντεβού στο θέμα αδικίας, γιατί οι άντρες χάνουν περισσότερα κιλά και τόσο εύκολα και εμείς παιδευόμαστε, ο αντίλογος του άντρα είναι να και εμείς καραφλιάζουμε ενώ εσείς έχετε πάντα μαλλιά, ας πούμε. Σωστό. Οπότε κάπου είναι από ποια πλευρά το βλέπεις. Από ποια πλευρά το βλέπεις. Πες μου λίγο τι συμβαίνει με τα αναψυκτικά και τα αναψυκτικά light, αν παχαίνουν. Τα αναψυκτικά light δεν έχουν θερμίδες, οπότε ουσιαστικά δεν επηρεάζουν το σωματικό βάρος. Τώρα, ως προς την κυταρίτιδα, που συχνά είναι ένα συχνός μύθος και αυτό, τα αναψυκτικά τα οποία είναι light, δηλαδή με γλυκαντικές ουσίες, δεν φαίνεται να επηρεάζουν το υποδόριο λίπος, επειδή δεν έχουν θερμίδες, άρα αντίστοιχα δεν επηρεάζουν και την κυταρίτιδα. Ωστόσο, μερικοί μπορούν να βιώνουν ένα φούσκωμα ή κατακράτηση σαν παρενέργεια, αλλά δεν έχει αποτυπωθεί ότι επηρεάζει άμεσα την κυταρίτιδα. Γιατί αντίστοιχα και το ανθρακικό. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Ναι, δηλαδή πάρα πολλοί λένε το ανθρακικό μου κάνει κυταρίτιδα. Το ανθρακικό είναι μια ένωση, δεν σχετίζεται με την κυταρίτιδα. Η κυταρίτιδα, ξαναλέμε ότι έχει να κάνει με αν αυξηθεί το βάρος από πολλές θερμίδες και κυρίως απλούς υδατάνθρακες και λίπος, το οποίο έχει να κάνει και με την κατακράτηση και το είδημα που θα δημιουργηθεί στο σώμα. Άρα το ανθρακικό από μόνο του δεν σχετίζεται καθόλου με τη δημιουργία κυταρίτιδας. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι γαστρικά προβλήματα, τίποτα άλλο. Όλα αυτά που συζητάμε, διατροφή, γυμναστική, θέλουν χρόνο, θέλουν διάθεση, θέλουν υπομονή, θέλουν. Ναι. Και έχει βγει μια φανταστική μόδα. Ξέρω τι θα μου πεις. Με τα ενέσιμα. Και πραγματικά έχει γίνει ένας χαμός, δουλεύεις με γυναίκες, δουλεύω με γυναίκες, θα ήθελα να έχει βγει και όταν ήμουν έγκυος, να σου πω την αλήθεια. Πες μου σε παρακαλώ τη γνώμη σου. Να πούμε λίγο, Μαρία, τι είναι αυτά τα ενέσιμα και τι κάνουνε. Στη μία περίπτωση η μία ένωση συνταγογραφείται και είναι για ανθρώπους οι οποίοι νοσούν και φαίνεται και από το ιστορικό τους και για την αντιμετώπιση του ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2, και η άλλη ένεση δίνεται και χωρίς συνταγογράφηση. Αυτή είναι η πιο γνωστή, που πας εσύ στο φαρμακείο και θέλεις να δυνατήσεις και θα την πάρεις. Και οι δύο αυτές ουσίες ουσιαστικά δρούν πάνω στο κέντρο όρεξης και κορεσμού και τι κάνουν, σου μειώνουν την επιθυμία σου να φας, σου αυξάνουν την αίσθηση του κορεσμού, δηλαδή αν φας κάτι χορταίνεις αμέσως, και καθυστερούν την γένωση του στομάχου. Αυτό λοιπόν σαν εργαλείο, στην περίπτωση που κάποιος δεν μπορεί να ρυθμίσει την όρεξή του, τις λιγούρες του, νιώθει αδύναμος και βρίσκει εκεί ένα σύμμαχο, το ακούω. Ωστόσο, πρέπει λίγο να συνδυάζουμε τα πράγματα. Γιατί έχει φανεί ότι και οι δύο αυτές ενέσεις, στην περίπτωση που δεν προσέχεις την πρωτεΐνη που λαμβάνεις, οδηγούν σε πολύ αυξημένη απώλεια μυϊκής μάζας. Και ουσιαστικά το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό το skinny fat που λέμε, δηλαδή πολύ αδύνατος με υψηλό ποσοστό λίπους. Το οποίο σε δεύτερη φάση δεν θα αρέσει και σαν αποτέλεσμα. Και επίσης, αν γίνει αυτό, δηλαδή κάποιος δεν επαναπαυτεί στο ότι δεν πεινάω, δεν τρώω, ή μπορώ να τρώω ό,τι βλακίουλα θέλω, αλλά σταματάω γρήγορα, οπότε ποιοτικά η διατροφή μου δεν είναι καθόλου καλή, οδηγείται πολύ σύντομα και σε rebound, δηλαδή με το που τελειώσει η θεραπεία, ας πούμε. Θα ξαναπάρεις. Ναι. Και ουσιαστικά αυτό που θα ξαναπάρεις είναι λίπος. Γιατί η μάζα, ειδικά μετά από κάποια ηλικία, πολύ δύσκολα παίρνεις. Άρα είναι πολύ σημαντικό για τους ανθρώπους που επιλέγουν και αποφασίζουν να κάνουν την ένεση, και σεβαστό, να μην το δούνε σαν κουκούλωμα του προβλήματος και να το δουν σαν ευκαιρία, εφόσον τώρα εσωτερικά δεν έχω αυτή την τάση να μην κρατιέμαι, να δουλέψω με διατροφή και άσκηση ενδυνάμωσης τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα, το κομμάτι της διαχείρισης της τροφής. Κατάλαβα. Είναι πιο εύκολο εφόσον δεν πεινάς. Και σου δίνει και μια ελπίδα, γιατί από όλες τις μαρτυρίες λένε ότι τα χάνεις εύκολα, οπότε δεν έχει συνέχεια αυτό το άγχος. Ναι. Και να ξεφύγεις λίγο, σαν να δουλεύει κάποιος για σένα και δεν πειράζει. Σαν να σου χαϊδεύει λίγο τον νόμο. Αλλά
αν το δούμε μόνο έτσι, ξαναλέω, είναι κουκούλωμα. Δηλαδή, Είναι τα κουκούλωμα. χάνεις. Τι χάνεις? Ναι, σωστά. Δηλαδή, αν κάποιος με διατροφικές διαταραχές πάει και κάνει την ένεση, με το που φύγει η ένεση που ρυθμίζει το κέντρο όρεξής του, αυτό το πρόβλημα θα ξανάρθει και θα ξανάρθει πιο βία, πιο έντονα και το αποτέλεσμα θα είναι να πάρει πολύ περισσότερο λίπος. Άρα, μακροπρόθεσμα, τι χάνω, τι κερδίζω? Εγώ το βλέπω σαν ευκαιρία να δουλέψουμε μαζί. Μαζί. Ναι. Να είναι πιο εύκολο το αποτέλεσμα. Και ειδικά για τις γυναίκες, πολύ προσοχή στην πρωτεΐνη όταν κάνουν τέτοιες θεραπείες. Σε σχέση με τα ενέσιμα, η γνώμη σου για τις δίαιτες express, πώς είναι συγκριτικά? Γιατί μεταξύ μας όλοι λέμε πάρε αυτή τη δίαιτα, έχω χάσει γρήγορα 10 κιλά, θα τα χάσεις αμέσως. Είναι βέβαια εξαντλητικές, αλλά μπορεί να σου δώσουν το αποτέλεσμα. Πάλι καταλήγω στο σημείο ότι ψάχνουμε μια εύκολη λύση. Λογικό δεν είναι? Όχι, με τέτοια δεν κούραση. είναι, γιατί θα γυρίσουμε στο ίδιο σημείο, αν όχι και παραπίσω από αυτό. Ναι, αλλά αυτό, συγγνώμη σε διακόπτω, πάντα το σκεφτόμαστε λίγο πριν από μία εμφάνιση. Ναι. Αυτή η εμφάνιση μπορεί να είναι και από το δικό μου το κλάδο. Κύριε Γαματάκη, θα με βάψετε, είναι του χρόνου ο γάμος μου, ή έχω να πάω σε ένα event σε 3 εβδομάδες, θα κάνω και μια δίαιτα. Πάντα ένας λόγος εμφάνισης είναι αυτός που μας φέρνει μπροστά στον καθρέφτη και θέλουμε εκείνη την ώρα. Οπότε λες, εντάξει, ας την κάνω λίγο για τώρα και μετά θα πάω μετά σε διατροφολόγο. Ναι, γιατί... αυτό είναι μια δικαιολογία. Γιατί ουσιαστικά τι σε νοιάζει, να πετύχεις ένα στόχο, να κάνεις υπομονή, γιατί είναι η πιο συχνή λέξη που ακούω, κάνω υπομονή για να φτάσω στα 58 κιλά, ας πούμε. Για ποιο λόγο κάνεις υπομονή? Πρέπει να αρέσει σε σένα και να είσαι καλά εσύ. Το ότι έχω ένα στόχο να μπω στο φόρεμα για να με δουν αυτοί, να βάλω αυτό για λίγο και μετά κολοκύθα ή άμαξα, δεν έχει κανένα νόημα. Δηλαδή ταλαιπωρείς τον εαυτό σου και έχει φανεί και από έρευνες ότι όσες περισσότερες δίαιτες κάνεις, τόσο πιο εύκολα θα ξαναπαίρνεις βάρος και τόσο το βάρος σου θα αυξάνει ανά τα χρόνια. Οπότε πρέπει να κοιτάμε τη μεγάλη εικόνα. Εύκολο και βολικό. Το θέμα είναι να κοιτάξεις τον καθρέφτη, μιας και είμαστε και στον καθρέφτη, εσύ καθημερινά και να δεις τι θέλεις εσύ από σένα και πώς θέλεις να σε δεις. Θες να σε δεις δυνατή, υγιή, αδύνατη, σεβαστό. Για να πετύχεις αυτό, τι πρέπει να κάνεις? Σίγουρα όχι υπομονή. Πρέπει να κάνεις μικρές καθημερινές αλλαγές που σιγά σιγά θα σε φέρνουν σε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα το έχεις κατακτήσει. Αυτό είναι ότι επειδή είμαστε ανυπόμονες, θέλουμε σήμερα να είμαστε ωραίες, θέλουμε σήμερα. Είναι αυτό το γρήγορο. Είναι το γρήγορο. Είναι ο καιρός. Ναι. Είναι αυτό που συμβαίνει. Και γι' αυτό έχουν προβεί και στα ενέσιμα. Έτσι. Γιατί ακριβώς είναι το γρήγορο. Το μαγικό. Πες μου μία μαγική... Ναι, μαγική συνταγή. Ναι. Μαγική συνταγή. Ναι. Είναι αυτά τα τηλεφωνήματα που παίρνουμε στο γραφείο. Έχω σε 10 μέρες να πάω σε ένα γάμο. Πείτε μου ότι μπορώ να χάσω 5 κιλά. Όχι. Γιατί καταρχήν αυτά τα 10 κιλά είναι νερά, δεν είναι λίπος. Ο στόχος είναι πάντα το φόρεμα. Ο στόχος είναι το ρούχο, είναι το τζιν. Έκλεισε. Γιατί να κακοποιήσω τον εαυτό μου και να βάλω τον εαυτό μου σε μια τέτοια διαδικασία, οι οποίες δίαιτες αυτές, η express, η αποτοξίνωση, σχετίζονται πάρα πολύ με τη δημιουργία διατροφικών διαταραχών. Δηλαδή. Δεν είναι κάτι που το σκεφτόμαστε. Δεν σκεφτόμαστε άλλα πράγματα. Δυστυχώς, αλλά δεν είναι κάτι που το σκεφτόμαστε, γιατί εκείνη την ώρα ο στόχος είναι αυτός. Ναι. Γιατί αν πραγματικά έχει πέσει η ψυχολογία μου, γιατί έχω κιλά, όταν θα δω ότι κουμπώνει το παντελόνι ή ότι μπαίνω στο φόρεμα, φτιάχνει η ψυχολογία μου. Γιατί να μην πάρεις ένα μεγαλύτερο νούμερο φόρεμα παντελόνι? Γιατί αν πάω το μεγαλύτερο και μου πούνε δεν σας κάνει αυτό και είναι το extra large, πέφτει η ψυχολογία. Και πάνω εδώ θέλω να σε ρωτήσω πάνω εδώ, έτσι όσο μου επιτρέπετε. Έχεις κάνει ποτέ δίαιτα? Όχι. Θα σου πω. Η δίαιτα στο μυαλό μου, σαν λέξη, καταρχήν δεν είμαι διαιτολόγος, αλλά δεν μου αρέσει καθόλου, γιατί έχει μέσα το χρονικό, ξεκινάω, τελειώνω, στόχος αυτό. Ενώ η διατροφή περιλαμβάνει την εκπαίδευση, τα πάνω, τα κάτω, ότι ξαναπέτυχα, ξαναμπήκα, που είναι πολύ πιο ανθρώπινο και φυσιολογικό. Το θέμα είναι να εκπαιδευτούμε και να έχουμε σαν κέρδος το να νιώθουμε καλύτερα, όχι να μπω σε μικρότερο νούμερο. Γιατί προσδιοριζόμαστε από αριθμούς, τον αριθμό της ζυγαριάς. Δηλαδή, έρχεσαι στο γραφείο μου. Πώς πήγες, πώς νιώθεις? Τέλεια, έχω ξεφουσκώσει, νιώθω πολύ καλύτερα κτλ. Μπαίνω στο ρούχο, ανεβαίνεις στη ζυγαριά και η ζυγαριά δεν αποτυπώνει αυτό που έχεις φανταστεί. Σε δείχνει η ίδια, αν όχι και παραπάνω. Γιατί είσαι στην περίοδο, γιατί έχεις αγχωθεί. Κοίταξε, γιατί αυτό είναι, δεν νομίζω ότι υπάρχει χειρότερο από αυτό τον αριθμό. Αλλά εσύ πριν δεις αυτόν τον αριθμό, Μαρία, μου είχες πει ότι νιώθω καλά, ξεφούσκωσα. Γιατί? Νομίζεις ότι είναι ουτοπία? Όχι. Γιατί αυτό πρέπει να το ξεμάθουμε. Αυτό είναι το νόημα. Δηλαδή, όλη αυτή η συμπεριφορά. Οι δίαιτες καταρχήν έχουν αποτύχει.
όλες οι δίαιτες έχουν αποτύχει. Πάντα επαναρχόμαστε στο προκαθορισμένο βάρος ή και αν είπα παραπάνω. Πολύ πιθανόν και παραπάνω. Ξέρεις όμως, επειδή είναι τα πάντα γύρω μας αριθμός. Αριθμός είναι το 42 νούμερο στο παντελόνι, αριθμός είναι στη ζυγαριά. Το δέχομαι, γιατί είναι μετρήσιμα όλα. Γιατί είναι μετρήσιμα. Δεν σημαίνει ότι αυτός ο αριθμός έχει να κάνει με την αξία της τόνιας. Ναι, αλλά αυτό πηγαίνει πολύ διαφορετικά, γιατί σε σχέση με αυτά που λέγαμε πριν, είτε για τα πρότυπα, είτε για το πώς μας βλέπουν οι άλλοι, το να αγοράσεις και να μπεις στο small είναι ένας στόχος που για κάποιες γυναίκες, δεν ξέρω αν έχεις υπάρξει ποτέ με παραπάνω κιλά. Φυσικά. Είναι ένας στόχος ο οποίος μπορεί στο μυαλό μας να το έχουμε κάνει μεγάλο, γιατί είμαστε και γυναίκες μόνο αυτά που κάνουμε, και να ήταν άπιαστος. Και όταν πια τον κατακτήσεις, επίσης νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο που όντως μπορεί να μας λύσει τώρα ότι δεν είναι. Αλλά για τον καθένα, επειδή αυτό το πράγμα κρύβει κάποια πράγματα από πίσω. Κρύβεται διαφορετικότητα από πίσω. Αν ήταν τότε φυσιολογικό αυτό που λες, θα υπήρχε μόνο small σαν νούμερο. Δεν θα υπάρχει medium, large, large. Όλοι χωράνε. Ναι. Δεν γίνεται να νίκουμε. Απλά αν χωράς το extra large είναι σαν αυτό που λέγαμε νωρίτερα με τα αγόρια, ότι να, η χοντρή. Να, ο χοντρός. Και είναι αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι για τον ίδιο τον άνθρωπο, ο οποίος είναι δύσκολη η ζωή του, δεν μπορεί να μετακινηθεί, θα νοσήσει. Είναι σκοπιά ακριβώς που το βλέπει ο καθένας. Ναι. Δηλαδή, εν τέλει, και αυτός ο ίδιος ο άνθρωπος δεν πρέπει να τον νοιάζουν τόσο τα σχόλια, αλλά κοίτα τι μου κάνω. Λιγοστεύω τη ζωή μου, χειροτερεύω τη ζωή μου. Δεν μπορώ να χαρώ πράγματα που σε λιγότερα κιλά και πιο υγιείς θα μπορούσα να τα χαρώ. Από τη θέση της δουλειάς που κάνω, καταλαβαίνω τεράστια διαφορά, ενώ μιλάμε με γυναίκες, την πλευρά που βλέπεις εσύ τα πράγματα, και θα σου πω τη δική μου πλευρά, γι' αυτό επιμένω τόσο πολύ στην κουβέντα. Έρχονται για μακιγιάζ. Κυρία Καματάκη, κόψτε. Κόψτε. Από εδώ, κόψτε. Ναι. Κόψτε, κάντε με και με γονείς και εδώ λίγο στα κόκαλα. Κόψτε, να φαίνομαι λίγο πιο αδύνατη στο γάμο. Να φαίνομαι, θα αφήσω και τα μαλλιά μου από εδώ για να φαίνομαι. Γιατί είμαστε, και αυτοί καταλαβαίνω ότι είμαστε η εικόνα. Είναι αυτή η εικόνα που για μια φωτογραφία το Σάββατο, για μια φωτογραφία σε ένα γάμο, για μια φωτογραφία ζούμε. Οπότε, γι' αυτό τα φίλτρα, γι' αυτό τα μακιγιάζ, έχει γεμίσει ο κόσμος από make-up artist. Και αυτό το καταλαβαίνω γιατί είναι κοψίματα για να κόψω να φαίνομαι πιο αδύνατη. Και στα φρύδια που κάνω την αρχιτεκτονική προσώπου, το πρώτο, το δεύτερο, το πρώτο είναι ότι έχουν κάνει botox. Το δεύτερο κομπλιμέντο που παίρνουν είναι αδυνάτησες. Γιατί επειδή φτιάχνω την αρχιτεκτονική, μπαίνουν μέσα στα μάγουλα. Και φαίνεται πολύ διαφορετικό το που λένε αδυνάτησες. Και από το αδυνάτησες που παίρνουν και ότι είσαι πιο μικρή, ενώ έχουν κάνει τα φρύδια, ανεβαίνουν. Κυρία Καματάκη, καταπληκτικά τα φρύδια μου. Γιατί υποσυνείδητα είναι κάτι άλλο. Φαίνεται το πρόσωπό μου λέει πιο αδύνατο. Γιατί υπάρχει αιμονή με τα κιλά. Ναι. Και γενικά αιμονή με την εμφάνιση. Και καταλαβαίνω ότι μια γυναίκα και ένας άντρας, να μην λέμε μόνο για τις γυναίκες, θέλει να αρέσει, να είναι πιο όμορφος και να κοιτάζεται. Και το καταλαβαίνω. Το θέμα είναι να μην εκκλωβιζόμαστε σε αυτό. Mm-hmm. Και αν δεν πετύχουμε ακριβώς αυτό που θέλουμε, να πάμε σε κάτι κοντινό και να μην ματαιώνουμε. Δηλαδή, δεν είμαστε μαύρο ή άσπρο. Υπάρχει και το γκρι. Δηλαδή, δεν χρειάζεται ή να κάνω δίαιτα αποτοξίνωσης και να μην τρώω τίποτα ή να τρώω τα πάντα. Υπάρχει και το ενδιάμεσο και πρέπει να εκπαιδευτούμε σε αυτό και να μαλακώσουμε σε αυτό. Μπορώ να προσέχω 5 μέρες την εβδομάδα που έχω το πρόγραμμά μου και τη ρουτίνα μου και Σαββατοκυριακό να το χαλάω γιατί βγήκα έξω κοινωνικά να φάω. Δεν έγινε και κάτι. Δηλαδή, αν όλη τη βδομάδα. Επειδή εγώ έχω περάσει από τέτοια δίαιτα, αν όλη τη βδομάδα προσέχεις και το Σαββατοκύριακο είναι ελεύθερο, που συνήθως οι δίαιτες δεν σου αφήνουν Σαββατοκύριακο ελεύθερο. Και επειδή είναι ίσως μία μέρα. Είναι ένα γεύμα. Εμείς το κάνουμε μία μέρα και μετά, επειδή έφεγες, λες εντάξει, θα φάω και αύριο και από Δευτέρα ξεκινάω. Καταρχήν, όλη την εβδομάδα προσέχω. Τώρα, τι ακούγεται? Ότι όλη την εβδομάδα δεν τρώω αυτό που θέλω. Ναι. Λάθος. Όλη την εβδομάδα. Μπορώ να τρώω προφιτερόλ, Γιάννη, του Ανδριά. Αν ήξερες. Αν σου έλεγα ότι μπορείς να φας, δεν θα το ήθελες. Φυσικά, γιατί ίσως είναι το απαγορευμένο. Ακριβώς. Είναι το καλό και το κακό τρόφιμο, το οποίο πάλι ξαναλέω πάει στην παιδική ηλικία. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν μου λες όλη την εβδομάδα προσέχω, τι ακούω? Βασανίζεσαι, υποφέρεις, ανυπομονείς το Σαββατοκύριακο να ζήσεις, να υπάρξεις. Αν πεις όλη την εβδομάδα φροντίζω να τρώω αυτά που έχω ανάγκη, για να είμαι δυνατή, να βγάλω το πρόγραμμα, να είμαι χορτάτη, να είμαι υγιής, αλλάζει όλο. Και αυτό είναι διατροφή και όχι δίαιτα. Και έτσι το Σαββατοκύριακο
δεν θα πέσεις με τα μούτρα σε κάτι, θα χαλαρώσεις, θα πιεις το παραπάνω κρασάκι σου, θα φας αυτό που έχεις λιγουρευτεί, το οτιδήποτε, είσαι παραπάνω ποσότητα και μετά θα έχεις τη δύναμη να ξαναμπείς, γιατί δεν ένιωσες ότι χάλασες κάτι ή ότι αντίστοιχα τις 5 μέρες της εβδομάδας υπέφερες και στερήθηκες και θα μετράς τις ώρες και τα δευτερόλεπτα για το επόμενο Σάββατο. Άρα αυτό είναι διατροφική εκπαίδευση. Και αυτή η συμπεριφορά θα σε οδηγήσει να αλλάξεις τον τρόπο που βλέπεις το σώμα σου. Και αυτό είναι η εικόνα σώματος. Η εικόνα σώματος δεν είναι αυτό που ισχύει, αυτό που βλέπεις εσύ για μένα. Είναι αυτό που εγώ νιώθω για μένα και όχι απαραίτητα το βλέπω και στον καθρέφτη. Είναι αυτό που νιώθω, αισθάνομαι, πώς ορίζω το μέγεθός μου, όχι σε σχέση με τις μεζούρες, σε σχέση με την αίσθησή μου. Και αυτό είναι κάτι πυρηνικό, δηλαδή δεν αλλάζει. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι ακόμα, το οποίο μου συνέβαινε και πριν χάσω τα κιλά της εγκυμοσύνης. Και μου συμβαίνει και τώρα. Όλη μέρα με τη δουλειά. Η αλήθεια είναι ότι ξεχνιέμαι, μπορεί να μην φάω τίποτα. Το ξέρω ότι είναι λάθος, δεν είμαστε εδώ, δεν έχω έρθει για ραντεβού. Γιατί φυσικά δεν τα κάνω σωστά, εγώ είμαι πρώτη που τα κάνω λάθος. Ούτε πολύ νερό πίνω και όλη μέρα πραγματικά, και σήμερα θα σου πω τι ώρα είναι. 5 παρά 10. Δεν έχω φάει τίποτα. Δεν έχω φάει ούτε μία μπουκιά. Δεν πεινάω. Μόλις θα τελειώσει η δουλειά και θα μπω στο σπίτι. Ναι. Χαμός. Τόνια. Χωρίς αύριο. Και σαν να μου δίνει τότε το καμπανά. Γιατί δεν μου έδωσε σταδιακά. Δηλαδή, λες και δεν φτάνει όμως. Δηλαδή, όσο και να φάω, νιώθω ότι δεν φτάνει. Βέβαια και δεν φτάνει. Γιατί είναι η πρώτη φορά που μπορείς να ακούσεις την πείνα σου. Μέσα στη μέρα έχεις μπει σε τέτοια ενέργεια να εκτελείς και να είσαι ρομπότ που ουσιαστικά δεν μπορείς να ακούσεις ούτε την πείνα σου ούτε τη δίψη σου. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό εκεί να υπάρχουν οργανωμένα μικρά γεύματα προληπτικά, φυσικά και πεινάς. Απλά μπορείς να το ακούσεις όταν γυρίσεις σπίτι, βγάλεις τα παπούτσια σου και είναι ο χρόνος για να σε φροντίσεις. Μέχρι τότε δεν έχεις δικαίωμα να ζήσεις, δεν σε φροντίζεις. Οπότε μαθηματικά αποδεδειγμένα θα οδηγηθείς σε αυτή τη συμπεριφορά. Η υποφαγία μες στη μέρα, δηλαδή το να μην τρως μες στη μέρα σου που εσύ δαπανάς ενέργεια, μιλάς, κινείσαι, κάνεις, οδηγεί σε υπερφαγία το βράδυ. Και σίγουρα σε κάτι με υδατάνθρακα, σε κάτι γλυκό, δεν θες να φας εκείνη τη στιγμή τον αρακά και τις φακές. Θέλεις κάτι comfort, να σε ανακουφίσει. Και τον αρακά και τις φακές και τη φέτα και τη σοκολάτα. Τα θες όλα σε συνδυασμό. Ναι, δηλαδή, γιατί φοβερό. πόσα γεύματα έχεις παραλείψει, 3-4, δεν πρέπει να τα φας όλα μαζί για να κλείσει η μέρα σου. Το οποίο οδηγεί και σε συμπεριφορές. Την ώρα που το τρως, νιώθεις πολύ ωραία. Με το που φας την τελευταία μπουκιά. Τι τύψεις είναι αυτή. Ναι. Δηλαδή δεν μπορείς να κοιμηθείς μετά από το. Τύψεις γιατί σε φρόντισες. Είδες πώς το βλέπεις. Τύψεις γιατί έφαγα όλα αυτά μες στην Που ημέρα. δικαιού- Δεν έπρεπε να φάω ψωμί. Που και δικαιωματικά σου αξίζανε μέσα στη μέρα. Δεν πρέπει να σε θέσει. έφαγα και παραπάνω. Νιώθω ότι έχω φάει και παραπάνω. Γιατί χάνεις τον έλεγχο λόγω κούρασης, λόγω αφαγίας. Είναι συμπεριφορές οι οποίες σε οδηγούν σε υπερκατανάλωση και ισχύει αυτό που λες. Η λύση εδώ είναι το προληπτικά οργανωμένα γεύματα. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Τα προετοιμάζω Ναι, από το σπίτι ναι, και τα παίρνω. Πρέπει. Γιατί εσύ πεινάς, αλλά υποσυνείδητα λες, έλα μωρέ, αφού δεν πεινάω, γιατί να φάω. Κρατιέμαι. Εννοείται, και όταν είχα τα πολλά παραπάνω κιλά. Χαιρόσουνα. Όχι, και χαιρόμουν, και θα σου πω, και σε μία δίαιτα που έλεγε θα φας 5 γεύματα, Τα παρέλειπες. έλεγα εντάξει, αφού μπορώ, θα χάσω πιο γρήγορα. Ναι, δεν ισχύει καθόλου αυτό. Είναι Ξέρω, πολύ έχω σημαντικό. δουλέψει μαζί σου. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν σταθερά γεύματα, γιατί ουσιαστικά δίνεις ενέργεια στον οργανισμό σου όταν τη χρειάζεται και έτσι ο οργανισμός σου δεν έχει την τάση να αποθηκεύει λίπος. Όταν τον αφήνεις νηστικό, την επόμενη φορά που θα τον ταΐσει η Μαρία θα πει αυτή δεν με ταΐζει όταν δουλεύει, κουράζεται, δαπανάει ενέργεια. Κάτσε να αποθηκεύσω εγώ να έχω για να τη βγάλω καθαρή την άλλη μέρα. Απλά πράγματα. Ενώ εγώ σκέφτομαι, αφού δεν του δίνω, δεν έδωσα το γεύμα που μου έδωσε η Τόνια, το ενδιάμεσο, γιατί δεν πεινούσα. Γιατί να μην πάρει από το αποθηκευμένο, ώστε να χάσω πιο γρήγορα? Κατάλαβες πώς δουλεύει κάποιος που δεν γνωρίζει. Οι πολύ χαμηλά. Γιατί οι πολύ υποθερμιδικές δίαιτες οδηγούν σε απώλεια μάζας και όχι λίπους. Γιατί θέλει άμεσα ενέργεια ο οργανισμός, οπότε είναι πιο εύκολο να κάψει τη μάζα του. Και αυτό σαν αποτέλεσμα τι έχει, σε ρίχνει μεταβολικά, δηλαδή μειώνει το βασικό σου μεταβολισμό. Άρα δικαιούσε να φας λιγότερες θερμίδες και σε βάθος χρόνου να παχαίνεις πιο εύκολα. Οπότε τι κάνεις? Για ένα πολύ σύντομο κέρδος, χρονικά σύντομο κέρδος, το κόστος είναι πολύ μεγάλο.
Δεν συμφέρει αυτό που κάνουμε. Και πάλι έχει να κάνει με την ευκολία. Δεν υπάρχει εύκολος δρόμος για τίποτα. Τι έχεις πετύχει εύκολο στη ζωή σου? Ήτανε η εγκυμοσύνη εύκολη? Ήταν η γέννα εύκολη? Είναι το μεγάλωμα του παιδιού εύκολο? Είναι η εργασία, η κημητρότητα εύκολη? Τίποτα στη ζωή μας δεν είναι εύκολο. Μήπως επειδή ακριβώς όλα είναι τόσο δύσκολα, έχουμε προβεί σε εύκολες λύσεις, τα ενέσιμα, το delivery, γιατί ακριβώς έχουμε κουραστεί και επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος, υποσυνείδητα θέλουμε λίγο να αγκαλιάσουμε τον εαυτό μας. Εντάξει, δεν πειράζει. Να το κάνουμε. Δεν και αυτό έχει. Συμφωνώ σε αυτό και να το κάνουμε και εννοείται ότι είναι βοηθητικό, είτε είναι ενέσιμο, είτε είναι πάω σε ένα ψυχολόγο και προσεγγίζω τη διατροφική διαταραχή στη ρίζα της για να αντιμετωπίσω αυτά, είτε πάω σε ένα διαιτολόγο, είτε κάνω personal. Οτιδήποτε βοήθεια μπορούμε να την πάρουμε, ας την πάρουμε. Είναι πολύ σημαντικό να δημιουργούνται ομάδες υποστηρικτικές γύρω από έναν άνθρωπο και να λειτουργούμε όλες οι ομάδες. Γιατί δεν μπορείς να αντέξεις τα πάντα μόνος σου. Και γι' αυτό και είναι σωστό να απευθυνόμαστε στον κατάλληλο. Γιατί η πληροφορία που θα πάρουμε έχει νόημα να μας κάνει καλύτερους. Θέλω πάνω σε αυτό το σημείο να μου λύσεις μία απορία, την οποία συμβαίνει σχεδόν πάντα και δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος. Έχω πάλι να πάω κάπου. Σάββατο βράδυ, έχω κανονίσει τι θα φορέσω κτλ. Οπότε επειδή ξέρω ότι θα το βάλω το Σάββατο, είναι ας πούμε ένας γάμος. Okay. Θέλεις και να μπεις στο φόρεμα και να νιώθεις ωραία. Επειδή το έχω συνηθίσει. Φέρετε, θα μου πεις γι' αυτό γελάω. Ναι, επειδή το έχω συνηθίσει, δεν θα φάω όλη την ημέρα. Εντάξει, να μπω, να μην αισθάνομαι φουσκωμένη. Πώς γίνεται μισή ώρα πριν ντυθώ να είναι η κοιλιά μου μέχρι απέναντι, να μην κουμπώνει, να νιώθω βάρος και να μην έχω φάει τίποτα, να πίνω νερό και να πετυχαίνω ακριβώς το αντίθετο αποτέλεσμα και βασικά αυτή τη δυσφορία και να πονώ το στομάχι από την απαγία. Γιατί έχεις τρισάρει τον εαυτό σου, οπότε θα αντιδράσει. Δηλαδή, περιμένεις σε κάποιον που δεν φέρεσαι καλά να σου φερθεί πίσω καλά. Όταν είσαι νηστική, παράγονται οι ορμόνες του στρες και αυξάνεται πάρα πολύ η κορτιζόλη, που δημιουργεί αυτό το φούσκωμα και το εντερικό και τη δυσφορία, συν ότι υπάρχει και ο πόνος του στομαχιού και η ανησυχία και ο εκνευρισμός. Γιατί πρίζεται, γιατί παίρνει όγκο. Ναι, πρίζεται γιατί ουσιαστικά δεν έχεις φάει φαγητό καθόλου, υπάρχει πολύ έντονο στρες και παράγεται πολύ ψηλά η κορτιζόλη και αντίστοιχα εσύ τι θέλεις να παράξεις εκείνη τη στιγμή? Σερωτονίνη που δεν έχει έρθει φαγητό να την παράξεις και δημιουργείται αυτό ο μετεωρισμός που λέμε στην περιοχή της κοιλιάς. Τα προβιωτικά σε συστηματική χρήση βοηθάνε σε αυτό, δεν όμως... Δεν είναι η λύση για να μπω το Σάββατο στο φόρεμα. Ναι, δεν ενισχύει την υποφαγία και την αφαγία που κάνεις. Άρα, για να μην φύγουμε... Κάτι που δεν θα σε πρίξει απλά. Δεν σου πω να πας να φας μπρόκολο, αλλά φτιάξε μια ομελέτα. Ναι. Και φάει κάτι. Γιατί να πας νηστική κάπου? Γιατί υπάρχουν κάποιες φορές που μπορεί να φάω κάτι και επειδή μπορεί όντως να νιώθω πρισμένη, δεν θέλω εκείνη την ημέρα. Δηλαδή, δεν θες να νιώθεις ή δεν θες να δείχνεις? Βασικά δεν θέλω να νιώθω, γιατί αν νιώθεις πρισμένη και είναι η κοιλιά σου μέχρι εκεί, δεν μπορείς το να ρουφιχτείς. Γιατί να παίρνεις τόσο κολλητά ρούχα? Γιατί αυτό θα είναι κομψό για το γάμο, γιατί μπορεί να το έχω βάλει στόχο να ταιριάζει με αυτό που το μακιγιάζ θέλω. Γυναίκες είμαστε, είναι τώρα. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Αλλά μην μου πείτε ότι αυτά τώρα που ρωτάω δεν έχουν συμβεί και δεν τα σκέφτεται καμία. Στα σχόλια από κάτω θέλω να μου γράψετε, να μην αισθάνομαι μόνη μου, γιατί εγώ είμαι τα μάτια και τα αυτιά σας μπροστά στην Τόνιο τώρα. Ισχύει. Και εγώ είναι σχόλια τα οποία τα ακούω και στο γραφείο και δεν το συζητώ. Απλά θεωρώ όλο αυτό αυτομαστίγωμα πάλι. Αυτομαστίγωμα, ναι, παιδί. Ναι. Είναι ο στόχος, κατάλαβες. Είναι ο στόχος. Φάει κάτι ελαφρύ, δεν σου είπα να φας. Άρα πρέπει κάτι να φας για να μην μπριστεί το στομάχι και να είσαι ok με το κολλητό το ρούχο. Αυτό είναι μελέτα, τι άλλο? Κάτι ελαφρύ, εντάξει, όχι πολλές φυτικές ίνες που θα σε πρίξουν κτλ. Όχι κάτι δύσπευτο, δηλαδή κρεμμύδια, σκόρτια κτλ. Ή μια σαλάτα. Πες μας τι να φάμε, να κρατήσουμε το. Μπορείς να φας ένα γιαούρτι με ένα φρούτο, μπορείς να φας μια μελέτα που σου είπα. Το γιαούρτι δεν θα πρίξει λόγω της λακτόζης. Αν έχεις δυσανεξία στη λακτόζη, και μπορείς να προτιμήσεις προϊόντα τα οποία είναι χωρίς λακτόζη. Μου λες ένα φρούτο. Πολλές φορές σε αυτές τις περιπτώσεις εγώ τρώω μπανάνα. Μόλις φάω μπανάνα, θέλω μετά να φάω ένα παστίτσιο. Πώς γίνεται αυτό? Η μπανάνα σου αυξάνει την όρεξη. Δεν καταλαβαίνω.
Καλύτερα να μην τη φάω. Γενικά, καλό είναι τα φρούτα να μην τα τρώμε μόνα τους, ειδικά μετά από κάποια Γι' ηλικία. αυτό τα δίνεις με ξηρούς καρπούς. Ναι, ή με ξηρούς καρπούς, λίγο με τυρί, ή με φυστικό βούτυρο ή ταχίνι, ή με τα γευματικά, δηλαδή να το φας μετά το μεσημεριανό σου. Γιατί ουσιαστικά αν είσαι νηστικός και φας φρούτο, το φρούτο είναι φρουκτόζη, ζάχαρη, θα ανέβει πολύ απότομα το ζάχαρος. Θα το πέψεις πολύ γρήγορα, γιατί και λίγες θερμίδες έχει και είναι γρήγορος υδατάνθρακας, οπότε στο 20 λεπτό θα πεινάς και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Ακούς δηλαδή την πείνα σου, πολύ σωστά. Οπότε ο συνδυασμός εκεί παίζει ρόλο για να αυξήσουμε τη διάρκεια κορεσμού και συνδυαστικά να απορροφηθούν και καλύτερα οι βιταμίνες. Πες μου λίγο. Είμαι 43. Να τα εκατοστήσεις. Πάντα λαβερή. Ευχαριστώ. Ποιο είναι το ηλικιακό σημείο που ξεκινάει να χάνεις δύσκολα και τι σχέση έχει είτε με την περίοδο, με την επενόπαυση, με την ηλικία. Πού ακριβώς βρίσκομαι για να το προσέξουν οι γυναίκες να μην φτάσουν ως εκεί, να το προλάβουν λίγο πιο νωρίς. Δεν είναι ένα time lapse. Είναι μικρές αλλαγές. Ναι, δηλαδή κάθε γυναίκα ξέρει πότε γίνεται. Το συνειδητοποιεί μέρα με τη μέρα. Ωραία, δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Οπότε, τέλεια. Άρα θα το ήξερα. Σιγά σιγά το καταλαβαίνεις. Γιατί τι γίνεται. Πράγματα που έτρωγες σε ενοχλούν. Δηλαδή, έτρωγα μπρόκολο και δεν με ενοχλούσε και ξαφνικά με ενοχλεί. Πράγματα που δεν σου στοίχιζαν, φάγα 2 μέρες ελεύθερα και πήρα 3 κιλά και δεν μπορώ να τα χάσω. Παλιότερα δεν θα σου στοίχιζαν τόσο πολύ. Είναι ένα διάστημα περίπου 10 χρόνια που λέγεται η περιεμινόπαυση, πριν μπει στην εμινόπαυση, που είναι η διακοπή της περίοδου για τους 12 τελευταίους μήνες, που ουσιαστικά σιγά σιγά γίνονται αυτές οι αλλαγές, δεν γίνονται μπαμ και κάτω. Αυτό τι γίνεται, πέφτουν τα ιστρογόνα στο σώμα μας και ουσιαστικά έχουμε μεγαλύτερη τάση να αποθηκεύουμε λίπος στην περιοχή της κοιλιάς, επηρεάζεται πολύ περισσότερο στο σύστημα γλυκόζης ινσουλίνης, οπότε και τα φουσκώματα γίνονται πιο έντονα και μπορεί ο υδατάνθρακας να νιώθουμε ότι μας επηρεάζει περισσότερο, ακόμα και μετά την κατανάλωση αλκοόλ, αν ήμασταν συστηματικοί, ας πούμε, πίναμε κάθε Σάββατο ένα κρασάκι, μπορεί αυτό το κρασάκι πλέον να μας πειράζει πάρα πολύ. Γιατί έχουμε διαφορετική κορτιζόλη στο σώμα μας, μεταβολίζουμε διαφορετικά και ουσιαστικά έχουμε την τάση να αποθηκεύουμε και περισσότερο λίπος. Και είναι πολύ σημαντικός και παράγοντας κατακράτηση αφυδάτωσης σε αυτό το τομέα, γιατί όταν πέφτουν τα ιστρογόνα ουσιαστικά αυξάνονται οι πιθανότητες να δημιουργήσουμε κατακράτηση στο σώμα μας, οπότε είναι πολύ σημαντική η σωστή ενυδάτωση. Αυτή η δεκαετία που είπες, μπορεί να μας βοηθήσει μια γυναικολογική εξέταση ο γυναικολόγος ποιοι είναι οι τελευταίοι 12 μήνες. Μπορείς να βρεις και ορμονικά περίπου πότε. Ναι. Ναι. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία ότι εσύ τότε θα βιώσεις τα συμπτώματα και κάτι έγινε. Μπορεί να τα βιώνεις χρόνια πριν. Μπορεί να τα βιώνεις χρόνια πριν. Okay. Άρα συνδυασμός. Είναι συνδυασμός, εννοείται. Η κάθε γυναίκα έχει τις δικές της αντιδράσεις και τους δικούς της χρόνους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να προλάβουμε αυτές τις αλλαγές νωρίτερα. Γιατί όντως τότε είναι μία άνηση μάχη. Δηλαδή με πολύ περισσότερη προσπάθεια καταφέρνεις λιγότερα αποτελέσματα. Οπότε προληπτικά, εφόσον το ξέρεις ότι θα έρθει αυτό το στάδιο στη ζωή σου, δούλεψε με σένα, φρόντισε εσένα. Να μας αλλάξει η νοοτροπία του. Ναι, γιατί ξέρεις, βρίσκουμε ελαφρυντικά. Με παίρνει ακόμα. Καλά είμαι. Ή παλεύω πολλά, ή εντάξει θα το ξεκινήσω αυτό αλλά της Δευτέρας, ας πούμε. Εκεί παλεύω πολλά, έχω πολλά στο μυαλό. Μα για σένα το κάνεις. Δεν είναι τιμωρία. Μα όλα τα κάνεις για σένα, για τους άλλους. Τίποτα δεν κάνεις για σένα, όλα για τους άλλους το κάνεις. Τι κάνεις για σένα? Μαμά, εργαζόμενη, σύζυγος. Θέλω να δουλεύω, θέλω να έχω την οικογένειά μου, θέλω να είμαι ωραία, θέλω να προσέχω τον εαυτό μου, όλα. Όχι. Εντάξει. Άλλη άποψη, τι ωραίο. Νομίζω ότι γενικά η γυναίκα έχει αυτό το ρόλο στην κοινωνία. Συγγνώμη κιόλας. Νομίζω ότι η γυναίκα έχει το ρόλο του φροντιστή. Και εύχομαι να αλλάξει σιγά σιγά. Είτε είναι μητέρα είτε όχι, γιατί και παιδί να μην έχει, μπορεί να φροντιστεί του συντρόφου της. Δεν θα έπρεπε. Ναι. Γενικά. Το καταλαβαίνω, αυτό. Αλλά αυτό το θέλω, θα το κάνω για μένα, ενώ όλα τα υπόλοιπα είναι λίγο ότι. Και επειδή σε αυτό θα πιεστώ, θα πρέπει να βάλω το πρόγραμμα. Κατάλαβες, είναι μορφή πίεσης. Έτσι θεωρώ ότι. Έτσι το έβλεπα εγώ τουλάχιστον όταν είχα γεννήσει και το έβλεπα. Έτσι ακριβώς το έβλεπα. Εγώ νομίζω ότι είναι φροντίδα και σεβασμό στον εαυτό μου. Ότι υπάρχω, αξίζω να τραφώ. Και να σου πω και κάτι. Οι γυναίκες στην περιεμινόπαυση και μετά, όταν τελειώνουν από τα πολύ έντονα συμπτώματα και δεν αντιμετωπίζουν, ανθίζουν. Γιατί
έχουν κλείσει αυτά τα πρέπει. Έκαναν παιδιά, τα ψηλό έχουν μεγαλώσει, απέδειξαν αυτά που ήταν αποδείξει στην καριέρα. Οπότε τότε είναι το διάστημα που αρχίζουν να ζουν για αυτές. Δηλαδή βγάζουν μια ενέργεια, ένα καταστάλαγμα, μια δύναμη, την οποία εγώ τη θαυμάζω. Οπότε αν δουλέψουμε και αυτά τα ενοχλητικά γύρω-γύρω, μιλάμε για άνθηση. Άνθηση, ναι, αλήθεια. Και το βλέπεις στα μάτια του, γιατί εσύ δουλεύεις με γυναίκες. Ναι. Έχουν μια άλλη ηρεμία. Εγώ όπως ξέρεις τι βλέπω και το διαπιστώνω, έρχονται, μάλλον, επειδή εγώ δεν κάνω πολύ μικρά κορίτσια, έχω μεγαλύτερο πελατειακό κοινό, αποφάσισα, έτσι ακριβώς γίνονται, βάζουν τα χέρια. Αποφάσισα, ήρθα σε εσάς κυρία Καματά, γιατί αποφάσισα να ασχοληθώ λίγο με τον εαυτό μου. Έτσι, ακριβώς. Άρα είναι αυτό το στάδιο, έρχονται σε μένα να φτιάξω την εικόνα, φέρνω με την τεχνική μου αφαιρώ κάποια χρόνια, αφαιρείς εσύ κάποια κιλά και μου λέει θα ξεκινάω γυμναστική, ξεκινάω διατροφή, θα ξεκινήσω να φτιάξω το πρόσωπό μου. Οπότε μάλλον είναι αυτό το διάστημα που λες. Ναι, και είναι το διάστημα που αρχίζουν να αγαπάνε και τους εαυτούς τους. Άρα, σε αυτό που λέγαμε, ότι από τη στιγμή που γεννάμε και έχουμε πάρει όλα αυτά τα κιλά και υπάρχει όλη αυτή η κατάσταση, είναι το διάστημα που το βλέπω και εγώ στη δουλειά, οι γυναίκες που έχουν αφήσει τον εαυτό τους περισσότερο. Γιατί μπορεί κάποιος να πει, εντάξει, μιλάει τώρα η διατροφολόγος, η οποία είναι μια κούκλα, είναι αδύνατη, είναι. Βλέπεις πολλές γυναίκες που παραιτούνται σε αυτό το διάστημα από την κούραση. Γιατί δεν υπάρχει υποστηρικτικό περιβάλλον. Πρέπει να ζητάμε βοήθεια, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Και από το σύντροφο και από τη μαμά και από βοήθεια εξωτερική, αν μπορούμε και έχουμε τη δυνατότητα. Είναι πολύ σημαντικό να μην παίρνουμε όλο το βάρος πάνω μας. Γιατί αυτό το βάρος κυριολεκτικά, θα γίνει και βάρος. Θα γίνει και βάρος, ναι. Φοβερό, ναι. Φοβερό. Θέλω να μου πεις μία πρόταση, μία συμβουλή, όπως θέλεις, που θα απενοχοποιήσει τις γυναίκες και θα μας κάνει λίγο να σκεφτόμαστε αλλιώς. Δεν έχω μία. Ουσιαστικά αυτό που θέλω να καταλάβουν οι γυναίκες είναι ότι μόνο μέσω της φροντίδας και της αγάπης του ίδιου μας του εαυτού θα πετύχουμε ηρεμία και αυτό που θέλουμε εμείς και όχι ότι προτάσει η κοινωνία. Και αυτό που με απασχολεί πάρα πολύ να περάσω σαν μήνυμα είναι ότι δεν χρειάζεται να μικρύνεις για να χωρέσεις. Αυτό το πιστεύω πάρα πολύ και βλέπω γυναίκες να αγωνίζονται να χωρέσουν κάπου και προσπαθούν να μικρύνουν αυτό που είναι. Πού να χωρέσεις, ποιος έχει φτιάξει αυτό το πλαίσιο, τα όρια, ποιος. Ναι. Φαίνονται πάρα πολύ σπουδαίο στην ψυχοδιαιτολογία. Το καταλαβαίνω, γιατί ό,τι ερώτηση κάνω τελικά προς τα εκεί είναι η κατεύθυνση και το καταλαβαίνω πραγματικά. Πολλοί παράγοντες, πολύ σημαντικά αυτά που μας είπες. Νιώθω ότι σιγά σιγά μακάρι να αλλάξει και από αυτά που ακούσαμε το πρότυπο, το μοτίβο, το ωραίο, η πεποίθηση αυτή του μοντέλου. Και θέλω να σου πω ότι όταν ήμουν αρκετά χρόνια μικρότερη είχα δει μια φωτογραφία και είχα σοκαριστεί στο διαδίκτυο. Ήταν ένα κοριτσάκι πανέμορφο, το οποίο καθόταν κάτω με τα πόδια κλαδών και είχε μπροστά του, θα τη βρω αυτή τη φωτογραφία Γιάννη και θα την στείλω, και είχε κάτω φωτογραφίες από μοντέλα. Και έτσι όπως καθόταν και έβλεπε τα μοντέλα, έκανε εδώ κοιλιά δίπλες και είχε πάρει ένα ψαλίδι, έτσι φαινόταν η φωτογραφία, για να το κόψει για να είναι πρότυπο. Με είχε συγκλονίσει αυτή η φωτογραφία, η οποία ήταν πολλά χρόνια πριν και τελικά βλέπω το μοτίβο. Μακάρι αυτό το πράγμα να αλλάξει. Αυτό πρέπει να ξεκινήσει από τα σπίτια. Γιατί βλέπεις, ήταν ένα μικρό κοριτσάκι, αυτό που σου είπα για το στίγμα. Είχα σοκαριστεί γιατί μάλλον ήμουν πολύ μικρότερη. Ήμουν μικρό κοριτσάκι και να σου πω κάτι. Το είχα σκεφτεί ότι όταν κάνω έτσι κάνω δίπλα. Και έκανε αυτή την κίνηση να μπει μέσα. Και εκεί το βάρος πέφτει στη μαμά. Στη μαμά του σπιτιού. Η εικόνα, όπως βλέπει η μαμά τον εαυτό της, περνάει στην κόρη. Και επιγενετικά, άμα το δεις, δηλαδή όχι μόνο γονιδιακά. Είναι πολύ σημαντικό και η βλεμματική και η μη βλεμματική επικοινωνία που έχουμε. Πώς βλέπουμε εμείς τον εαυτό μας και τι μηνύματα παίρνει το παιδί. Όταν ακούει μια μαμά συνέχεια να παραπονιέται, πάγινα, δεν κάνω να το φάω αυτό, πρέπει να δυνατήσω. Αυτό γίνεται ταυτότητα για το ίδιο το παιδί. Και μετά. Και στις κόρες
Και στα αγόρια. Πολύ περισσότερο στις κόρες, δηλαδή μαμά με κόρη υπάρχει πολύ μεγαλύτερη σχέση, αλλά σιγά σιγά και τα αγόρια γίνονται θύματα αυτού του κοινωνικού προτύπου, αλλά κυρίως ως προς το masculinity, δηλαδή πόσο δυνατός και μη κάνει δεδομένος είσαι. Κλείνοντας, θέλω να σου πω κάτι, αλλά θέλω να σου το πω σαν φίλη. Δεν θέλω να μου απαντήσεις σαν διαιτολόγος. Πριν γεννήσω έλεγα ότι δεν υπάρχει περίπτωση στο παιδί μου μέχρι τα 3 να δώσω γλυκό. Δεν το έχω καταφέρει. Βλέπω γονείς που το κάνουν, απορώ πώς γίνεται. Ο αληθινός του αρέσουν πάρα πολύ τα γλυκά και οι σοκολάτες και αισθάνομαι ότι επειδή είναι μόνος του, επειδή για όλους αυτούς τους λόγους τύψεις που δεν τα έχω καταφέρει, που δεν μπορώ να κρατήσω το όριο, που λέω από Δευτέρα σαν τη δίαιτα θα το περιορίσω και θα είναι μόνο εκεί, που δεν θέλω να κάνω όλους τους υπόλοιπους γιαγιάδες, παππούδες, επιβράβευση στο σχολείο, όχι, το δικό μου δεν τρώει, μη του δίνετε, γιατί ξέρω ότι το θέλει τόσο πολύ και γι' αυτό το πράγμα αισθάνομαι ακριβώς τις ίδιες τύψεις όπως αισθάνομαι το βράδυ όταν πηγαίνω και τρώω μεγαλύτερη ποσότητα φαγητού. Και δεν μπορώ να το διαχειριστώ και λέω από Δευτέρα θα το ξεκινήσω. Και επειδή το κάνω εγώ, είμαι σίγουρη ότι θα βρω και γυναίκες που το κάνουν και έλεγα ότι δεν τα καταφέρω, δεν ξέρω πώς να το κόψω. Κοίταξε, γιατί δουλεύεις πάλι στα δύο άκρα. Το απογορευτικό ποτέ δεν θα το δώσω μέχρι τα 3. Κάτσε. Μπορείς να το δώσεις. Τι θα του δώσεις. Πόσο συχνά θα του το δώσεις. Άρα εκπαιδεύεις και το παιδί σου στο ότι αυτό είναι απογορευμένο κακό, οπότε θα έχει μια τάση να θέλει να το υπερκαταναλώσει, γιατί αντίστοιχα νιώθεις και εσύ το ίδιο. Η λύση βρίσκεται στη μέση πάντα. Δηλαδή πρέπει να μαλακώσουμε όλες αυτές τις άκρες, τις πολύ έντονες, τα απαγορευτικά, τα πρέπει. Δηλαδή, η θεωρία, στην πράξη τι γίνεται. Πας σε 10 πάρτι, το παιδί βλέπει 10 τρόφιμα. Δεν γίνεται. Πρέπει να βρούμε λοιπόν μια μέση λύση. Όμως αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα συζήτηση. Πρέπει να κάνουμε ένα άλλο podcast σε σχέση με το μαμά, τη διατροφή, παιδί. Να το κάνουμε. Γράψτε μας, πείτε μας αν θέλετε να το δείτε. Εγώ σαν μαμά πολύ θα ήθελα να το δω, αλλά δεν ήθελα να πάρω το ρόλο της σημερινής. Ναι, γιατί σήμερα έχουμε να φροντίσουμε τις γυναίκες. Μην κλέβουν πάλι τα φώτα. Απλά ήθελα να το πω σαν τύψεις, μήπως με βοηθήσεις φεύγοντας. Ναι, είναι κάτι δικό σου που θα το περάσει. Αυτό ακριβώς που σου είπα. Θα το περάσω, Ναι. Και πρέπει να το δουλέψεις εσύ πρώτα με σένα. Γιατί έχεις τόσο κακό το γλυκό και τόσο. Δηλαδή, ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Και με αυτό θα κλείσω. Δεν το έχω κακό. Μου το έχει κάνει ο περίγυρος. Σε τι ηλικία στο έκανε ο περίγυρος? Δεν ήμουν ποτέ ένα πολύ αδύνατο κοριτσάκι, αλλά ο περίγυρος γιατί δίνεις σαν μαμά, οι μαμάδες. Ως προς το παιδί σου εννοείς. Ο περίγυρος προς το παιδί, εγώ ας πούμε, αν δεν το άκουγα τόσο όχι, δηλαδή το δικό μου δεν πάει. Μπαίνω στη σύγκριση, το δικό μου λέει δεν τρώει. Δεν του δίνω. Τούρτα δεν θα φάει. Ζελεδάκι επιτρέπεται. Με ρωτάνε να του δώσουμε σοκολατάκι. Λέω ναι, γιατί ξέρω πόσο θα χαρεί. Μετά σκέφτομαι ότι. Όχι, εμείς τρώμε μόνο Σαββατοκύριακο. Και λέω μπράβο. Και εκεί μικραίνω και πάλι είναι η σύγκριση. Ναι, αυτό. Άρα πρέπει να το δουλέψω σε ένα επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε θα με επενοχοποιήσεις που αρέσουν τόσο πολύ στον αληθινό οι σοκολάτες έτσι και του τις δίνω λίγο απλόχερα. Να κάνεις ό,τι νιώθεις καλύτερο για το παιδί σου και για την οικογένειά σου. Δηλαδή. Ας μην εγκλωβιζόμαστε στις τύψεις, να χαιρόμαστε κάποια πράγματα. Το θέμα είναι η συχνότητα. Η συχνότητα. Αυτό. Και αν ο αληθινός πριν φάει τις σοκολάτες έχει καλύψει τις ανάγκες του, έχει φάει αυτά που πρέπει να φάει για να αναπτυχθεί σωστά. Ναι, δώσ' του. Οκ, τέλεια. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα σε έχω πάρα πολύ σύντομα ξανά εδώ. Ωραία, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά θέματα γύρω από αυτό που κάνεις. Θέλω να σας ευχαριστήσω και εσάς. Αν σας άρεσαν αυτά που ακούσατε, μπορείτε να κάνετε ένα like στο επεισόδιο και ένα subscribe. Θα σας περιμένουμε στα επόμενα. Περιμένω με πολύ πολύ μεγάλη αγωνία τα σχόλιά σας. Τα λέμε στο επόμενο. Πολλά φιλιά. Για πες μου, πώς σου φάνηκε ο χώρος? Τέλειος. Έχει τέλεια ενέργεια, πολύ ζεστά χρώματα, διαφορετικές γωνίες. Δηλαδή είναι. Εσύ έχεις και εμπειρία που έχεις κάνει podcast, γι' αυτό σε ρωτάω. Τελείως διαφορετικό. Τελείως διαφορετικό. Δεν έχω ξαναπάει σε τέτοιο podcast. Αυτός είναι. Δεν είναι στούντιο, είναι χώρος. Δηλαδή είναι. Λες και μπαίνεις σε σπίτι. Δηλαδή μπορεί να βοηθάει και το τζάκι και τα φώτα. Είναι πιο προσεγμένο. Έχει προσωπικότητα δηλαδή. Δεν είναι. Μα είναι καθρέφτης. Υπάρχει περίπτωση κάποιος να εμφανιστεί μπροστά σε έναν καθρέφτη και να μην υπάρχει προσωπικότητα, αφού είναι το είδωλο? Όλο το κόνσεπτ μου ήταν έτσι. Και νομίζω ότι αυτό δηλαδή και εμένα με τράβηξε αυτή η γωνία, ας πούμε. Φαντάζομαι κάποιος άλλος καλεσμένος θα πάει στην πιο ψυχρή, στην πιο. Έχουμε και ένα που σκοτώνεται.
Εντάξει, backstage είναι, δεν πειράζει. Πολύ ωραίος ο καθρέφτης μέχρι που τον διέλυσαν οι συνεργάτες σου. Δεν πειράζει, αυτοί το έχουν φτιάξει, θα το ξαναστήσουν. Ναι, όχι, είναι φανταστικό. Είναι... Και Και θα ένιωσα δεις- πάρα πολύ άνετα. Εντάξει, σίγουρα λόγω της μεταξύ μας σχέσης, αλλά γενικά νομίζω ότι η ενέργεια του χώρου είναι φανταστική. Και το λόγο έχει πάει μέσα. Γράφω. Λιποθυμό. Λιποθυμό πόσο ήταν μεγίσμα. Δεν έχω μικρόφωνο εδώ. Γράφεις. Το γράφεις, να σου πω κάτι. Άντε, πες, Να σου έχει. πω. Έχει λίγο ήχο. Τι κάνετε τώρα?